Καλησπέρα σε όλες και όλους. Ήθελα να σας καλωσορίσω, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που βρήκατε το χρόνο να ανταποκριθείτε στο κάλεσμα της Ελληνικής Πρεσβείας στο Ηνωμένο Βασίλειο για να συμμετάσχετε σε αυτήν που θεωρούμε και εδώ στην Πρεσβεία πολύ σημαντική εκδήλωση, γιατί είναι ενημέρωση για ένα δικαίωμά σας, το οποίο μπορείτε πλέον να το ασκήσετε και με τρόπο πολύ πιο εύκολο από ό,τι στο παρελθόν. Θα μιλήσει για αυτά η κυρία Υπουργός. Εμείς θέλω να σας πω ότι θα είμαστε στη διάθεσή σας και μετά από αυτή την ενημέρωση για να μπορέσουμε να μας βοηθήσετε να κάνουμε μια καμπάνια. Άρα σήμερα είστε κι εσείς πρέσβεις, αν μπορέσετε να μας βοηθήσετε για να ενημερώσουμε όλους τους Έλληνες πολίτες του Ηνωμένου Βασιλείου για να ασκήσουν αυτό το δικαίωμα με τον καινούριο τρόπο, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικός και τολμώ να πω από την ενημέρωση που ήδη είχα ότι είναι και ιδιαίτερα εύκολος. Θα μας τα πει όμως αυτά η κυρία Υπουργός. Θέλω να καλωσορίσω και όσους έχουν συνδεθεί διαδικτυακά σε όλο το Ηνωμένο Βασίλειο και θα προσπαθήσουμε να έχουμε ενημερώσεις ειδικές σε ορισμένες πόλεις και μέσω βεβαίως του διαδικτύου, ώστε να μπορέσουμε να διευκολύνουμε τη συμμετοχή σας σε αυτή τη νέα διαδικασία. Χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, ήθελα να καλέσω την κυρία Υπουργό στο βήμα για να προβεί στην ενημέρωση. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Μ' ακούτε? Θέλω να ξεκινήσω με ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Πρέσβη, σε όλο το προσωπικό της Πρεσβείας, του Προξενείου, για την εξαιρετική πρωτοβουλία για τη σημερινή οργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρέσβη. Και ένα ακόμα πιο μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που είστε εδώ, μια εργάσιμη μέρα, ένα εργάσιμο απόγευμα, για να σας ενημερώσουμε. Να σας ενημερώσουμε για μια αλλαγή που σας αφορά, που αφορά ένα θεμελιώδες δικαίωμά σας, το δικαίωμα της ψήφου. Έχοντας μιλήσει με πάρα πολλούς από εσάς στο παρελθόν, η αλήθεια είναι ότι ένα μόνιμο παράπονο εντός εισαγωγικών είναι δώστε μας το δικαίωμα της ψήφου, δώστε μας τη δυνατότητα να ψηφίσουμε χωρίς εμπόδια. Αυτό ακριβώς είναι που προσπαθούμε να κάνουμε τα τελευταία χρόνια και θέλω λίγο διεξοδικά να σας παρουσιάσω ακριβώς τα βήματα και κυρίως πρακτικές λεπτομέρειες σχετικά με το πώς ακριβώς θα γίνει η πράξη η επιστολική ψήφος στις επερχόμενες ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου. Για πρώτη φορά, λοιπόν, έχουμε καθιέρωση στην Ελλάδα της επιστολικής ψήφου. Αφορά ευρωεκλογές και εθνικά δημοψηφίσματα. Διευκολύνεται με τον τρόπο αυτό η άσκηση του εκλογικού δικαιώματος και καταργούνται όλα τα πρακτικά εμπόδια στην άσκηση του δικαιώματος ψήφου. Θα έλεγα με μία φράση ότι η επιστολική ψήφος έχει έναν στόχο. Να βαθύνει τη δημοκρατία, να διευρύνει τη δημοκρατία, να διευκολύνει όλους εσάς να ασκήσετε το δικαίωμά σας. Ένα σύντομο ιστορικό, γιατί πολλοί από εσάς το έχετε ζήσει. Έχετε ζήσει τις δυσκολίες που υπήρχαν με τους νομικούς περιορισμούς για να μπορέσει κανείς να ψηφίσει. Λέω πολλά κεφάλια να κουνιούνται. Καταλαβαίνω τι έχετε περάσει. Είμαστε εδώ για να τα άρουμε αυτά τα εμπόδια και για να μπορείτε ανεμπόδιστα πλέον να ασκείτε αυτό το δικαίωμα. Το 2019 είναι η πρώτη φορά που δόθηκε δυνατότητα στους Έλληνες πολίτες του εξωτερικού να ψηφίζουν, αλλά υπό προϋποθέσεις. Γιατί υπό προϋποθέσεις? Διότι για να ψηφιστεί, να περάσει αυτός ο νόμος, απαιτούνταν τουλάχιστον 200 ψήφοι του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Έγινε λοιπόν μια μεγάλη συζήτηση, μια διαπραγμάτευση, η οποία οδήγησε σε ένα πλαίσιο που επέτρεψε την άσκηση του δικαιώματος ψήφου από το εξωτερικό, αλλά με κάποιους περιορισμούς. Ποιοι ήταν οι περιορισμοί? Θα σας θυμίσω, έπρεπε να αποδείξει κανείς ότι έχει μείνει τουλάχιστον 2 χρόνια στην ελληνική επικράτεια και να έχει υποβάλει φορολογική δήλωση. Αυτό λοιπόν πράγματι ήταν ένα βήμα, αλλά όντως δυσκόλεψε πολλούς από εσάς στη διαδικασία να προσπαθήσουν ακριβώς να ασκήσουν το δικαίωμα ψήφου. Το 2021 έγινε μια προσπάθεια να καταργηθούν αυτοί οι νομικοί περιορισμοί. Έγινε προσπάθεια στη Βουλή. Δεν πέτυχε. Γιατί απαιτούνταν 200 ψήφοι. Το καλοκαίρι που μας πέρασε, το 2023, κάναμε μια νέα προσπάθεια. Και αυτή πέτυχε. Και καταργήθηκαν όλοι οι νομικοί περιορισμοί στην άσκηση του δικαιώματος ψήφου. Άρα, από το καλοκαίρι και έπειτα,
και αυτό ισχύει εν γέννη και για εθνικές εκλογές και για ευρωεκλογές, αυτό που θα σας πω τώρα, δεν υπάρχουν πλέον νομικοί περιορισμοί. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις ότι έχεις μείνει στην Ελλάδα, δεν χρειάζεται να αποδείξεις ότι έχεις υποβάλει φορολογική δήλωση. Άρα πλέον οποιοσδήποτε Έλληνας πολίτης είναι εγγεγραμμένος σε εκλογικούς καταλόγους. Με λίγα λόγια, αν μπορείτε να πάρετε ένα αεροπλάνο και να πάτε να ψηφίσετε στην Ελλάδα, τότε δικαιούστε να ψηφίσετε από τον τόπο κατοικίας σας στο εξωτερικό. Το καλοκαίρι, λοιπόν, καταργήθηκαν αυτοί οι νομικοί περιορισμοί. Έμεινε όμως κάτι άλλο. Έμειναν οι πρακτικοί περιορισμοί. Αν ζεις σε ένα χωριό της Αγγλίας και πρέπει να πάρεις ένα τρένο για 3 ώρες για να πας στο προξενείο ή στην πρεσβεία, για να πας να ψηφίσεις, αυτό συνιστούσε πρακτικό περιορισμό. Αν ήσουν στην Αμερική, για παράδειγμα, και έπρεπε να πληρώσεις $1.000 για να πάρεις ένα αεροπλάνο, να πας να ψηφίσεις, αυτό συνιστούσε πρακτικό περιορισμό. Άρα δεν έφτανε το να άρουμε απλά τους νομικούς περιορισμούς, για μας ήταν σημαντικό να άρουμε και τους πρακτικούς περιορισμούς. Ερχόμαστε λοιπόν την περασμένη εβδομάδα με τη θέσπιση για πρώτη φορά της επιστολικής ψήφου στις ευρωεκλογές και στα δημοψηφίσματα. Άρα με τον τρόπο αυτό για τις ευρωεκλογές και για τα δημοψηφίσματα έρονται πλέον όλα τα πρακτικά εμπόδια. Άρα έχουμε άρει τα νομικά εμπόδια και πλέον έρουμε και τα πρακτικά εμπόδια στην άσκηση του δικαιώματος ψήφου. Αφορά λοιπόν όλους τους Έλληνες πολίτες που είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους. Οι Έλληνες πολίτες που ζουν στο εξωτερικό, άρα όλοι εσείς, αυτό θέλει προσοχή, θα μπορείτε να ψηφίσετε στις επερχόμενες ευρωεκλογές μόνο μέσω επιστολικής. Δεν θα λειτουργήσουν τα εκλογικά τμήματα. Όλοι θα ασκήσουν το δικαίωμα ψήφου μέσω επιστολικής ψήφου από το σπίτι τους, από το γραφείο τους, από όποια διεύθυνση επιθυμούν να δηλώσουν για την παραλαβή του φακέλου. Άρα, λοιπόν, δεν θα χρειάζεται πλέον να διανύσει κανείς αποστάσεις, να δαπανίσει χρόνο, χρήματα. Στόχος μας είναι να ενισχύσουμε τη συμμετοχή στην εκλογική διαδικασία. Εμείς θέλουμε να δούμε μεγαλύτερη συμμετοχή σε αυτές τις κορυφαίες εκλογικές διαδικασίες. Ποια είναι τα βήματα, λοιπόν? Είμαστε πρώτο πυλών, βήμα πρώτο, για να ανοίξει η πλατφόρμα. Είμαστε στα τελικά στάδια διαμόρφωσης της πλατφόρμας. Θα ανοίξει η πλατφόρμα το αμέσως επόμενο διάστημα, εντός Φεβρουαρίου. Σε αυτή την πλατφόρμα θα μπαίνετε, θα έρθω σε αυτό αναλυτικά, είτε με κωδικούς τάξης, είτε με διαβατήριο και ταυτότητα, είτε, αν δεν έχετε, ας πούμε, και τα δύο, θα σας βοηθάει το προξενείο ή πρεσβεία για να μπορέσετε να εγγραφείτε και να μπείτε να ζητήσετε την επιστολική ψήφο. Άρα, πρώτο βήμα πάρα πολύ σημαντικό, να κάνετε την αίτηση στην πλατφόρμα. Πότε? Από Φεβρουάριο μέχρι 29 Απριλίου. Κάποια στιγμή σε αυτό το διάστημα θα πρέπει να συνδεθείτε και να δηλώσετε τη διεύθυνση στην οποία θα θελήσετε να παραλάβετε τον φάκελο της επιστολικής ψήφου. Βήμα δεύτερο. Αφού του κλείσει η πλατφόρμα, μ' ακούτε? Ναι. Θα περιμένετε να λάβετε το φάκελο της επιστολικής ψήφου στη διεύθυνση που έχετε δηλώσει, υπολογίστε γύρω στα μέσα Μαΐου. Παραλαμβάνετε το φάκελο, θα σας τον δείξω κιόλας αναλυτικά. Παίρνει 3-4 λεπτά η διαδικασία της ψήφισης. Ψηφίζετε, καλείτε courier, όλες οι πληροφορίες θα υπάρχουν. Παίρνει το φάκελο, ο φάκελος επιστρέφει στην Ελλάδα. Πρέπει να προσέξετε ένα σημείο πάρα πολύ. Για να είναι έγκυρη η ψήφος, για να προσμετρηθεί, πρέπει να έχει παραληφθεί από τις αρμόδιες επιτροπές των δικαστικών μέχρι το Σάββατο 8 Ιουνίου, παραμονή των ευρωεκλογών δηλαδή, 5 η ώρα. Με λίγα λόγια, μη στείλετε το φάκελο Σάββατο πρωί. Δεν θα προλάβει να φτάσει. Είστε να το στείλετε πιο νωρίς, για να υπάρχει επαρκής χρόνος να επιστρέψει να φτάσει ο φάκελος. Γι' αυτό θα έχετε το φάκελο περίπου 2 εβδομάδες πριν από τις ευρωεκλογές. Άρα, συμπληρώνετε την αίτηση δήλωση, αποστέλλετε τον φάκελο της επιστροφής στην προσυμπληρωμένη διεύθυνση που θα βρείτε στην Ελλάδα και εν συνεχεία ο φάκελος σας, θα σας το δείξω αναλυτικά, θα καταμετρηθεί μαζί με όλες τις υπόλοιπες ψήφους της επικράτειας την Κυριακή στις 7 η ώρα το απόγευμα. Έρχομαι λοιπόν τώρα, θα προσπαθήσω να τα κάνω όλα μαζί, θα δούμε. Λοιπόν, θα προσπαθήσω κάπως να τα συνδυάσω όλα. Λοιπόν, αυτός είναι ο φάκελος επιστολικής ψήφου. Αυτός εδώ.
Αυτό είναι που θα λάβετε εφόσον μπείτε στην πλατφόρμα και πείτε «Θέλω να ψηφίσω μέσω επιστολικής ψήφου». Τι έχει μέσα αυτός ο φάκελος? Έχει 5 στοιχεία. Συγγνώμη, κύριε Πρέσβη. Λοιπόν, στοιχείο πρώτο. Έχει το φύλλο των οδηγιών. Αυτό το φύλλο έχει κάποιες σύντομες οδηγίες και έχει επίσης και όλα τα κόμματα τα οποία θα έχουν ανακηρυχθεί από τον Άριο Πάγο και όλους τους υποψηφίους του κάθε κόμματος. 42 υποψήφοι για κάθε κόμμα. Θυμίζω, η χώρα μας εκλέγει 21 ευρωβουλευτές. Άρα θα έχει όλους τους υποψηφίους για κάθε κόμμα. Αυτό είναι το έντυπο οδηγιών. Δεύτερο, πολύ σημαντικό. Εντάξει, το κάνουμε πιο απλά. Εντάξει, Νίκο, ναι. Λοιπόν, δεύτερο πολύ απλό, ψηφοδέλτιο. Δεν θυμίζει σε τίποτα τα παραδοσιακά, τον πάκο των ψηφοδελτίων που βλέπετε στην Ελλάδα. Αυτό είναι όλο το ψηφοδέλτιο. Αυτό εδώ. Έχει δύο όψεις. Από τη μία, έχει όλα τα κόμματα. Με τη σειρά ανακήρυξης από τον Άριο Πάγο. Από πίσω, έχει 42 κουτιά, που αντιστοιχούν στους 42 υποψηφίους του κάθε κόμματος. Πώς θα γίνει λοιπόν η διαδικασία? Ας πούμε ότι επιλέγω το κόμμα Α και ανοίγω το βιβλιαράκι, βλέπω στο κόμμα Α τους υποψηφίους, τον Γιάννη, τον Γιώργο, τη Μελίνα, τον Τάκη. Τυχαία αναφορά, μην παρεξηγηθώ. Βλέπω που δεν αναφέρω τίποτα, τυχαία ονόματα. Επιλέγω λοιπόν αυτά στους 4 και κυκλώνω τα αντίστοιχα νούμερα των υποψηφίων. Τελείωσα, το συμπλήρωσα. Και κάτι άλλο, πολύ σημαντικό. Κάτω-κάτω θα υπάρχει μια ειδική αναφορά πόσους έχω επιλέξει. Γιατί? Για να είναι σαφές ότι έχω, ας πούμε, επιλέξει μόνο έναν από τους 4. Να μην μπορεί να συμπληρωθεί το ψηφοδέλτιο οποτεδήποτε. Αυτό είναι μια πρακτική που θα ήταν καλό να γίνει και στις εθνικές εκλογές. Δηλαδή να είναι σαφές ότι έχω επιλέξει έναν από τους 4. Όπως το κάνει ο δικαστικός αντιπρόσωπος. Κλείνω το ψηφοδέλτιο. Μπαίνει στον ειδικό φάκελο που φέρει χαρακτηριστικό γνησιότητας με το εθνόσημο. Μπαίνει το ψηφοδέλτιο μέσα στο φάκελο της επιστολικής ψήφου, κλείνει κανονικά. Ταυτόχρονα συμπληρώνω είτε έγχαρτα είτε ηλεκτρονικά, θα σας πω τι εννοώ, μία υπεύθυνη δήλωση που λέει ποιος είμαι, το εκλογικό μου δικαίωμα και βάζω και φωτοτυπία της ταυτότητας, αν το επιθυμώ. Εάν δεν θέλω να τα στείλω αυτά μέσω ταχυδρομείου, μπορώ όλο αυτό να το κάνω μέσω GovGR. Μπαίνεις δηλαδή, ταυτοποιείσαι, οπότε στέλνεις μόνο αυτό αλλιώς. Εάν τα στείλεις μαζί και σε κάθε περίπτωση, αυτά τα δύο λοιπόν, η υπεύθυνη δήλωση και το ψηφοδέλτιο, μπαίνουν στο φάκελο επιστροφής που είναι αυτός εδώ, ο οποίος θα έχει προσυμπληρωμένη την διεύθυνση αποστολής στις Επιτροπές Δικαστικών στην Ελλάδα. Όταν λοιπόν φτάνει ο φάκελος στην Ελλάδα, ανοίγει αυτός ο φάκελος εδώ, ανοίγει από την Επιτροπή των Δικαστικών και διαχωρίζεται το επώνυμο από το ανώνυμο στοιχείο. Βλέπει η Επιτροπή των Δικαστικών ότι είμαι η Νίκη Κεραμέως, έχω δικαίωμα ψήφου. Με σβήνει από τους καταλόγους για φυσική εκλογική διαδικασία, δηλαδή για να πάω στο τμήμα. Γιατί? Για να μην ψηφίσω και μέσω επιστολικής και μετά να πάω και στο εκλογικό μου τμήμα. Με σβήνει λοιπόν και εφόσον έχω διαγραφεί και έχει πιστοποιηθεί ότι ψηφίζω μέσω επιστολικής, ο κλειστός μου φάκελος πέφτει μέσα στην κάλπη, στο εκλογικό εκεί τμήμα επιστολικής ψήφου. Πότε ανοίγει αυτός ο φάκελος? Κυριακή 9 Ιουνίου, 7 η ώρα, ταυτόχρονα με όλες τις υπόλοιπες ψήφους της επικράτειας. Άρα, με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζουμε τη μυστικότητα της ψήφου, διασφαλίζουμε το να μην διπλοψηφίσει κάποιος, διασφαλίζουμε ακριβώς τη διαδικασία αυτήν συνολικά. Άρα, λοιπόν, έχετε τα 5 αυτά στοιχεία που σας περιέγραψα, τα βλέπετε και εδώ. Το ψηφοδέλτιο, λοιπόν, όπως σας είπα, έχει όλα τα κόμματα. Επιλέγεις το κόμμα που επιθυμείς, κοιτάς το βιβλιαράκι να δεις τους 42 υποψηφίους έως τους 4 που επιθυμείς, μέχρι 4, 5 είναι άκυρο, το σημειώνω. Επιλέγω στο πίσω μέρος του ψηφοδελτίου τα 4 νούμερα έως 4 που θέλω και μπαίνει όλο μέσα στον φάκελο. Τώρα, πώς διασφαλίζεται η εγκυρότητα της όλης διαδικασίας? Όπως σας είπα, μπορεί κανείς να μπει με προσωπικούς κωδικούς TaxisNet. Θα πει κάποιος, ναι, αλλά εγώ έχω δώσει κωδικούς τάξης στο λογιστή μου, στο δικηγόρο μου. Επιβεβαιωτικό, OTP, μήνυμα στο κινητό και email στο email σου. Άρα, επιπλέον φίλτρα ασφαλείας. Κανένα άλλο δικαιολογητικό. Καμία φορολογική δήλωση, κανένα αποδεικτικό παραμονή στην Ελλάδα, τίποτα απολύτως.
μόνο η σύνδεση για την ταυτοπροσωπία. Εν συνεχεία, παρακολουθείς μέσω tracking, αν το επιθυμείς, την πορεία του φακέλου. Πώς έφυγε από την Ελλάδα και πώς κινείται για να φτάσει στον προορισμό που εσύ ο ίδιος έχεις δηλώσει. Παρένθεση. Μπορεί εσείς να μένετε στο Λονδίνο, αλλά να ξέρετε ότι το Μάιο μήνα θα είστε στην Αμερική. Μπορείτε να δηλώσετε τη διεύθυνση που θα είστε το Μάιο μήνα. Το κρίσιμο στοιχείο είναι πού θα είστε τον Μάιο μήνα. Η παραλαβή και η αποστολή των φακέλων γίνεται αποκλειστικά από το ίδιο το πρόσωπο. Συστημένη επιστολή φτάνει. Μόνο με ρητή εξουσιοδότηση μπορεί να παραλάβει κάποιος άλλος το φάκελο της επιστολικής ψήφου που αντιστοιχεί σε εσάς. Όταν ο φάκελος επιστρέφει πίσω στην Ελλάδα, φτάνει στα τμήματα της επιστολικής ψήφου, όπου εκεί υπάρχουν επιτροπές δικαστικών, υπάρχει συμμετοχή εκπροσώπων των κομμάτων σε κάθε διαδικασία, οι χώροι φυλάσσονται από την ελληνική αστυνομία, το αρχειακό υλικό του κυκλώματος τηλεόρασης είναι στην ευθύνη του αρμόδιου πρωτοδικείου. Όλα αυτά, λοιπόν, για να διασφαλίσουμε συνολικά πλήρως την εγκυρότητα της διαδικασίας. Πρέπει να σας πω ότι όλα αυτά δεν τα βγάλαμε το κεφάλι μας. Κοιτάξαμε τις βέλτιστες πρακτικές διεθνώς. Σε 22 από τις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχει κάποιο είδους επιστολική ψήφος. Σε διαφορετικές εκδοχές. Άλλοι το έχουν μόνο για τους κατοίκους εξωτερικού. Άλλοι το έχουν για όλους. Άλλοι το έχουν για τους εσωτερικού με περιορισμούς. Διαφορετικές εκδοχές. Πάντως, η επιστολική ψήφος δεν είναι κάτι καινούριο. Αν τολμώ να πω, επειδή μου αρέσει να λέω το ποτήρι μισογεμάτο, αν υπάρχει ένα θετικό στο ότι αργήσαμε να το κάνουμε ως χώρα, είναι ότι τώρα έχουμε το προνόμιο να δούμε όλες αυτές τις πρακτικές σε όλες τις χώρες και να υιοθετήσουμε ακριβώς τις βέλτιστες πρακτικές, ταυτόχρονα με το να ενσωματώσουμε τις κατευθυντήριες οδηγίες που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει εκδώσει κατευθυντήριες γραμμές για το πώς πρέπει να εφαρμόζεται η επιστολική ψήφος και το σύστημα αυτό, όπως ψηφίστηκε από τη Βουλή των Ελλήνων, πλέον πληρεί αυτές τις προδιαγραφές. Όπως σας είπα, πώς στηρείται ακριβώς η μυστικότητα της ψήφου, σας έδειξα το διαχωρισμό μεταξύ του επώνυμου και του ανώνυμου στοιχείου για να διασφαλίσουμε και ότι έχετε δικαίωμα ψήφου, αλλά ταυτόχρονα για να διαχωριστεί πλήρως η μυστική ψήφος. Λοιπόν, αυτή είναι η τελευταία διαφάνεια. Ποιες είναι λοιπόν οι ημερομηνίες ορόσημο? Αν ένα πράγμα σας μείνει, είναι καλό να σας μείνει αυτό. Πρώτο στάδιο, όλα ξεκινούν από την υποβολή αίτησης στην πλατφόρμα που θα ανοίξει σε περίπου 10 μέρες. Υπολογίστε, μπράβο, φωτογραφίες σε αυτή τη διαφάνεια. Τώρα είναι η ώρα για φωτογραφία. Θα ανοίξει σε περίπου 10 μέρες. Εγγράφεστε, η πλατφόρμα μένει ανοιχτή μέχρι τις 29 Απριλίου για να δηλώσετε ότι θέλετε να ψηφίσετε μέσω επιστολικής. 29 Απριλίου κλείνει η πλατφόρμα. Οι φάκελοι ταχυδρομούνται μέσα στο Μάιο. Υπολογίστε να λάβετε τον φάκελο της επιστολικής περί τα μέσα Μαΐου. Το συμπληρώνετε, σκέφτεστε ό,τι θέλετε να σκεφτείτε, μην αργήσετε να το στείλετε. Το στέλνετε το συντομότερο, κρίσιμη ημερομηνία να έχει παραληφθεί ο φάκελος μέχρι το Σάββατο 8 Ιουνίου, 5 η ώρα. Άρα το ταχυδρομείτε το συντομότερο δυνατόν. Το Υπουργείο Εσωτερικών θα συμβληθεί κατόπιν δημόσιας πρόσκλησης που ετοιμάζει τώρα με εταιρείες courier, άρα θα αποσταλούν από το Υπουργείο Εσωτερικών με χρέωση του Υπουργείου Εσωτερικών. Κάνουμε μια προσπάθεια για να γίνεται απευθείας και η χρέωση στην επιστροφή του Υπουργείου Εσωτερικών. Αν αυτό δεν επιτευχθεί, αναλόγως ποιες εταιρείες εμφανιστούν στον διαγωνισμό, θα υπάρχει πρόβλεψη για πίστοση στο λογαριασμό σας τραπεζικό του ενός ποσού για την αποστολή ακριβώς του courier. Άρα η προσπάθεια που κάνουμε είναι όλο αυτό να γίνει χωρίς επιβάρυνση δική σας, χωρίς κόστος δικό σας, χωρίς οποιοδήποτε εμπόδιο. Φτάνουν λοιπόν μέχρι 8 Ιουνίου 5 η ώρα, καταμέτρηση 9 Ιουνίου 7 η ώρα ταυτόχρονα σε όλη τη χώρα. Τώρα θέλω να σας πω ένα στοιχείο το οποίο ίσως δεν είναι τόσο σαφές. Μιλάμε για την επιστολική ψήφο, μιλάμε για Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό. Δεν ξέρω αν έχει γίνει αντιληπτό, γιατί όλοι εσείς έχετε πάρα πολλούς γνωστούς, οικογένεια, φίλους που ζουν στην Ελλάδα. Θέλω να σας ενημερώσω ότι το ίδιο θα ισχύσει και στην Ελλάδα για οποιονδήποτε Έλληνα που ζει στην Ελλάδα, χωρίς περιορισμό επίσης. Εγώ προσωπικά θα ψηφίσω με επιστολική ψήφο, πρέπει να σας πω. Στην Ελλάδα. Παρότι μπορεί να είμαι δίπλα στο εκλογικό τμήμα. Γιατί είναι ένας καινούργιος θεσμός ο οποίος στοχεύει στο να ενισχύσει την συμμετοχή. Σας το λέω γιατί μιλάτε με πάρα πολύ κόσμο. Είναι σημαντικό να είναι γνωστή αυτή η δυνατότητα. Στην Ελλάδα θα υπάρξουν προφανώς εκλογικά τμήματα κανονικά, αλλά υπάρχει η δυνατότητα για οποιονδήποτε Έλληνα πολίτη που μένει εντός της επικράτειας να ψηφίσει μέσω επιστολικής. Στο εξωτερικό όμως θα είναι ο αποκλειστικός
τρόπος άσκησης του δικαιώματος ψήφου. Κάτι ακόμα πρακτικό. Πιάνετε το φάκελο, μέσα στην ταραχή σας, δεν έχει ξανασυμβεί αυτό, να δείτε φάκελο της Ελληνικής Δημοκρατίας που φτάνει με επιστολική ψήφο, είναι ένας καφές εκεί δίπλα, πέφτει ο καφές πάνω στο ψηφοδέλτιο. Τι γίνεται? Έχουμε ειδική πρόνοια στο site του Υπουργείου Εσωτερικών, θα μπορεί να τυπώσεις, προσοχή, μόνο το ψηφοδέλτιο. Γιατί ο φάκελος της ψήφου έχει χαρακτηριστικό γνησιότητας, αλλήμον αν μπορούσε ο καθένας να τυπώσει τέτοιο φάκελο. Όχι. Αλλά για το ψηφοδέλτιο το ίδιο, εάν κάτι συμβεί, προσέξτε το θα έλεγα εγώ ως μια ευγενική προτροπή, αλλά θα υπάρχει δυνατότητα να το εκτυπώσετε εκ νέου και να το τοποθετήσετε μέσα στον φάκελο της επιστολικής ψήφου. Αυτά θα έλεγα εν είδη εισαγωγής. Είμαι σίγουρη ότι θα έχετε πολλές ερωτήσεις και είμαι εδώ για να απαντήσω σε οτιδήποτε μπορεί να έχετε κατά νου. Ένα πράγμα θέλω να σας ζητήσω. Εσείς έχετε ένα κύκλο επιρροής, ξέρετε πάρα πολλούς Έλληνες που ζουν στο Ηνωμένο Βασίλειο. Θέλω να σας ζητήσω μία χάρη. Να τους πείτε ότι μπορούν να ασκήσουν το δικαίωμα της ψήφου μέσω επιστολικής ψήφου. Αυτό που μας νοιάζει είναι η συμμετοχή. Μας νοιάζει να δούμε τα νούμερα να ανεβαίνουν, μας νοιάζει εσείς να μπορέσετε να ασκήσετε αυτό το κορυφαίο σας δικαίωμα, χωρίς εμπόδια, χωρίς περιορισμούς, χωρίς δικαιολογητικά. Αυτό μας ενδιαφέρει και αυτό είναι που αγωνιζόμαστε όλοι μαζί να κάνουμε πράξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.